Σε μία αποθήκη στη Νέα Ζηλανδία, μία κάμερα ασφαλείας καταγράφει κάτι περίεργο. Ένα καρότσι στέκεται ακίνητο σε έναν άδειο διάδρομο μέχρι που ξαφνικά αρχίζει να μετακινείται χωρίς καμία εμφανή αιτία. Δεν υπάρχει κανείς γύρω, κανένα χέρι που να το σπρώχνει. Η κίνηση είναι αρκετά έντονη, ώστε να τραβάει την προσοχή, σαν να δέχτηκε μια ορατή δύναμη. Ένας άνδρας προσπαθεί να καταγράψει ένα περίεργο φαινόμενο που, όπως λέει, εμφανίζεται στο παράθυρο του δωματίου του. This window is where it happens. When you look outside, there will be times when you'll see like a figure in the room, and there'll be no one in here. And I'm gonna try and demonstrate that today. It may not work. Sometimes it doesn't. There's no one in here, just in case it does work. No one in the closet beyond me. I know people are gonna debunk this. All right. All right. So like I said, it just happens to be the right circumstances or whatever. A figure can sometimes be seen outside of the window. And let's see, today. Holy shit, there's actually a figure today. I actually got it on tape, no way. Wow. Holy shit. Okay, alright. Watch, I'm gonna go open the room. Hold on. This is what I'm guys, this is what I was talking about. Yeah, wow. It happened. Yeah, this is like an anomaly that happens at this window. Στην αρχή δεν φαίνεται τίποτα. Όταν όμως αλλάζει η γωνία λήψης, διακρίνεται μια χνή ανθρώπινη μορφή στο τζάμι. Δεν είναι ξεκάθαρη, αλλά μοιάζει να στέκεται μέσα στο δωμάτιο. Όταν ανεβαίνει πίσω στο δωμάτιο, δεν είναι κανείς άλλος εκεί. Τον Οκτώβριο του 2023, ένας χρήστης του TikTok ανέβασε ένα βίντεο που δείχνει μια τρομακτική στιγμή μέσα στο σπίτι. Στην περιγραφή γράφει μόνο «Είμαι τρομοκρατημένος. Χρειάζομαι βοήθεια άμεσα». Son 3:30 de la mañana. Voy a no sé si salir. Ahí está, hija de puta de vuelta. Es ella. Yo no te voy a tener miedo. Hoy no te tengo miedo. Tengo miedo. Date vuelta. Date vuelta. Date vuelta. Date vuelta. Date vuelta. ¿Dónde estás? Λίγα δευτερόλεπτα αργότερα, μια χλωμή ανθρώπινη φιγούρα φαίνεται να κινείται αργά έξω από το σπίτι, μέσα στο σκοτάδι. Κάποιοι πιστεύουν πως πρόκειται για μια πραγματική μεταφυσική παρουσία, ενώ άλλοι θεωρούν ότι το βίντεο είναι σκηνοθετημένο με κάποιον μεταμφιεσμένο και έξυπνα κοψίματα στο μοντάζ. Ένας TikToker ονόματι Ροδιεφάρας δημοσίευσε βίντεο τον Μάρτιο του 2026 αφού άκουσε περίεργους χτύπους μέσα στο σπίτι του. Από την αρχή ακούγονται δυνατά χτυπήματα κοντά στο δωμάτιό του. Chicos, yo voy a filmar esto porque después me dicen que es mentira. Ustedes escuchan ese ruido, ¿no? Porque... Pará, no puede ser. Ο ίδιος αρχίζει να ψάχνει προσεκτικά το σπίτι, προσπαθώντας να βρει από πού έρχονται. Λίγο αργότερα, μια σκοτεινή φιγούρα εμφανίζεται για κλάσματα δευτερολέπτου πίσω από έναν τοίχο. Παρά τον φόβο του, αποφασίζει να ακολουθήσει την κατεύθυνση προς την οποία κινήθηκε.
Hey! ¿Qué carajo, boludo? Quiero que vean. Έξω από το σπίτι, μία κούνια αρχίζει να κινείται μόνη της χωρίς κανείς να βρίσκεται εκεί. Και λίγο πριν τελειώσει το βίντεο, κάτι φαίνεται να εκτοξεύεται ξαφνικά στο έδαφος. Ίσως κάθε γεγονός να έχει τη δική του λογική εξήγηση. Όμως η γρήγορη αλληλουχία όλων αυτών των στιγμών είναι αυτό που κάνει το βίντεο τόσο αγχωτικό. Σε άλλο βίντεο από ένα κανάλι κρυπτοζωολογίας, ένας άνδρας καταγράφει ένα εγκαταλελειμμένο κτίριο από το διαμέρισμά του. Στην αρχή δεν φαίνεται τίποτα περίεργο. Ξαφνικά όμως, μία χλωμή ανθρωπόμορφη φιγούρα σηκώνεται και αρχίζει να κινείται μέσα στο κτίριο. Οι κινήσεις της είναι αργές αλλά ξεκάθαρες. Κάποιοι πιστεύουν πως πρόκειται για μοντάζ ή για άνθρωπο που φαίνεται αλόκοτος λόγω χαμηλής ανάλυσης. Άλλοι θεωρούν πως το βίντεο καταγράφει κάτι πραγματικά ανεξήγητο. Εάν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι για να μην χάσετε κανένα επεισόδιο. Τι πιστεύετε εσείς για όσα είδαμε απόψε και ποιο ήταν το αγαπημένο σας βίντεο?